Αυτό είναι το βίντεο ντοκουμέντο που αποκάλυψε για πρώτη φορά ο Αλφα και η εκπομπή Αυτοψία και δείχνει ξεκάθαρα πώς έγερνε το ολοκένουργιο υποβρύχιο Παπα-Νικολής. Είναι Φεβρουάριος του 2007 στο Christiansen της Νορβηγίας. Το Παπα-Νικολής πραγματοποιεί την πρώτη του δοκιμαστική πλεύση. Η εικόνα σοκάρει τους Έλληνες αξιωματικούς του πολεμικού ναυτικού που παρακολουθούν το υποβρύχιο να γέρνει και να αγκομαχά σαν μικρό καΐκι. Το υποβρύχιο έπρεπε να δοκιμαστεί σε συγκεκριμένες συνθήκες. Βλέπετε εδώ φαίνεται το κύμα ξεκάθαρα. Όπως βουλιάζει και σηκώνεται. Αγκομαχάει ο καημάνος. Αλλά εξαρτάται ο αέρας που τον χτυπάει. Αν τον χτυπάει μπροστά, τον γέρνει πολύ. Ο πύργος του υποβρυχίου παίρνει κλίση πολλές μοίρες όταν τα κύματα χτυπάνε το κουφάρι του υποβρυχίου από το πλάι. Οι φόβοι των αξιωματικών του πολεμικού ναυτικού που δεν δέχονταν να παραλάβουν το υποβρύχιο και έκαναν λόγο για σοβαρά κατασκευαστικά λάθη επιβεβαιώνονται. Όταν η γερμανική πλευρά έλεγε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα στο υποβρύχιο, η δική μας θέση ήταν πολύ ωραία, ας το βγάλουμε στη θάλασσα να δούμε αν έχει ή δεν έχει. Αν δεν είχε πρόβλημα, προφανώς θα το αναγνωρίζαμε και δεν θα υπήρχε κανένα περαιτέρω πρόβλημα. Βίντεο ντοκουμέντο από το υποβρύχιο που κόστισε πανάκριβα και χρειάστηκε να επιστρέψει στο ναυπηγείο για ανακατασκευή, ώστε να παραδοθεί τελικά στο πολεμικό ναυτικό με 3 χρόνια καθυστέρηση, προκάλεσε αίσθηση. Την ίδια ώρα που το ελληνικό κράτος, το ελληνικό πολεμικό ναυτικό τους έλεγε ότι ο Παπα-Νικολής γέρνει, αυτοί δεν ίδρωνε το αυτί τους και ταυτόχρονα πήγαιναν στο Υπουργείο Οικονομικών και ζήτεγαν χρήμα. 2,3 δισεκατομμύρια ευρώ κόστισε στους Έλληνες φορολογούμενους η παραγγελία των υποβρυχίων. Μόνο το Παπα-Νικολής βρίσκεται σήμερα στη διάθεση του πολεμικού ναυτικού, ενώ 4 σκουριάζουν στα υπόστεγα και στους ντόκους των ναυπηγείων Σκαραμαγκά. Το υποβρύχιο το είχαν δυσφημίσει, λέγανε το υποβρύχιο που γέρνει, τα υποβρύχια που γέρνουνε και οι τυμπέληδες που κάθονται μέσα στο Σκαραμαγκά. Αυτό λοιπόν θέλω να το καταγγείλω στην κοινή γνώμη. Αυτή τη στιγμή, όπως είδατε, το Παπα-Νικολής ναι μεν είχε κάποια προβλήματα, όμως επιδιορθώθηκε και παραδόθηκε. Οι εργασίες έχουν σταματήσει, οι εργαζόμενοι παραμένουν για μήνες απλήρωτοι και το κόστος για να ολοκληρωθούν οι εργασίες αυξάνεται συνεχώς.